Για JavaScript quiz, μέρος 5. What's the output? Ερώτηση 41. Θαυμαστικό null. Θαυμαστικό empty string. Θαυμαστικό 1. Προσπαθεί να τα μετατρέψει σε booleans. Θαυμαστικό null είναι το αντίθετο του null. Άρα, θαυμαστικό null είναι true και άρα θαυμαστικό του true είναι false. Θαυμαστικό empty string το ίδιο. Το θαυμαστικό string είναι false, άρα αυτό είναι true. Και αυτό ανάποδα. Το θαυμαστικό 1 είναι false και το θαυμαστικό false είναι true. Άρα είναι false, true. False, true. Null is false. Ναι, αυτό που λέμε λοιπόν στην επεξήγηση. Επόμενη. What does the set interval method return in the browser? Μας έχει και ένα παράδειγμα. A unique ID, the amount of milliseconds specified, the past function undefined. Πάμε να το δούμε. Τι γυρνάει. Άρα let alpha ίσον αυτό. Το βάλουμε και λίγο πιο αργά, κάθε 2 δευτερόλεπτα. Στο set interval η πρώτη παράμετρος είναι η function που θα εκτελείται και κάθε πιο χρονικό διάστημα σε millisecond παίρνει και τρίτη παράμετρο. Άρα let a ίσον interval. Επομένως το a τι είναι? Είναι ένας αριθμός, είναι ένα unique ID. Και μάλιστα με αυτό το unique ID, άμα θέλουμε, εδώ βλέπουμε ότι τρέχει το interval, μπορούμε να κάνουμε clear interval το 2003. Και νομίζω τα IDs είναι ως το 9999. Να, τώρα σταμάτησε. Μάλιστα, αν θέλουμε να σταματήσουμε όλα τα intervals, νομίζω, άμα βάλουμε μια λούπα clear interval από το 0 έως το 9999, θα σταματάει όλα. Άρα είναι το α. Ωραία. What does this return? Spread operator, Λίδια. Λίδια σπασμένη. Λίδια. Πάμε το δούμε στο browser. Λιδία. Το α. Άρα τι κάνει ο spread operator στο string? Το κάνει σαν να έκανε split σε κάθε χαρακτήρα. Γιατί το κάνει αυτό? Γιατί a string is an iterable. Επόμενη. What's the output? Generators. Yield 1, yield I επί 2. Φτιάχνει εδώ ένα generator και λογάρει next value και next value. Οι generators είναι functions οι οποίες μπορείς να σταματήσουν σε ένα σημείο. Πάμε να το δούμε στην κονσόλα. Άρα το next, αφού το iteration ήταν στην αρχή, την πρώτη φορά είναι 10 και τη δεύτερη φορά είναι 20. Μάλιστα, αν κάναμε και τρίτο, βάζαμε εδώ και ένα yield, ξέρω εγώ, I
συν 17 10 20 27 undefined από εδώ και πέρα. Άρα η σωστή απάντηση είναι 10 και 20. What does this return? Const first promise, new promise, set time out. Second promise, new promise, set time out. Raise. Το promise raise θα πάει στο then όταν μία από τις δύο, η πρώτη που θα εκπληρωθεί από τις δύο. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, η πρώτη που θα εκπληρωθεί θα είναι η δεύτερη, γιατί καλείται μετά από 100 μιλισεκόντ, σε αντίθεση με την πρώτη που καλείται μετά από μισό δευτερόλεπτο. Επομένως, θα λογκάρει το 2. The first promise that resolves or rejects. 500 στην πρώτη, 100 στην δεύτερη, το λέει και εδώ. This means that the second promise resolves first with a value of 2. Επόμενη. What's the output? Let person, namely Dia, const member person is on null, console log members. Null σε array και no object σε array. Λοιπόν, εδώ αναθέτουμε σε μια variable ένα object. Εδώ βάζουμε το object αυτό σαν πρώτο element της array members. Μετά κάνουμε αυτή τη variable null και λογκάρουμε τα members. Λοιπόν, εδώ έχει περάσει by reference αυτό το object μέσα στην array. Αλλά εδώ του αλλάζουμε τιμή και τύπου. Επομένως του αλλάζουμε το reference. Άρα πλέον αυτό το reference δεν είναι ίδιο με αυτό. Επομένως εδώ θα μείνει η τιμή που είχε πάρει αρχικά. Δηλαδή το name Dia. Άρα είναι το D. Πάμε να το δούμε και στην κονσόλα. Άρα είναι name Dia. Αν όμως δεν είχαμε κάνει το person null και είχαμε πάει και είχαμε βάλει εδώ person.name ίσον Irene, ξέρω εγώ, τώρα δεν έχει αλλάξει, είναι ίδια reference και επομένως άλλαξε και μέσα στα members και είναι Irene πλέον. Άρα εδώ ουσιαστικά το αλλάξαμε το reference. Άρα D. First we declare variable the value of an object that has a name property. Then we declare a value called members. We set the first element of the array equal to the value of the person variable. Objects interact by reference when setting them equal to each other. When you assign a reference from one variable to another, you make a copy of that reference. Και τα λοιπά και τα λοιπά. Επόμενη. What's the output? Person name Dia age 21 for const item in person console log item. Εντάξει, αυτή είναι εύκολη πολύ. Λοιπόν, εγώ το for συνήθως το γράφω
for let prop in person, για να είναι πιο επεξηγηματικό. Άρα πάμε να δούμε το παράδειγμα. Άρα το λέω και εδώ, το prop είναι το name και το age. Πάμε να το δούμε και στην κονσόλα. Δεν μας σχέζει, πες του. Θα του βάλω person 2. Name και age. Και άμα θέλαμε να λογκάρουμε και την τιμή, θα βάζαμε εδώ αυτό έχει μείνει. Θα βάζαμε εδώ λοιπόν console log item και person 2 person 2 item. Είναι μια απλή foreign loop as a object. Άρα επαμένει το name age. Can iterate through object keys. Ναι. Under the hood object keys are strings even if they are not a symbol. Το symbol είπαμε. Είναι διαφορετικό, δεν είναι strings στα keys. Μια απλή λούπα λοιπόν. What's the output? Console log 3 number, συν 4 number, συν 5 string. JavaScript Dynamically Typed Language. Τι θα κάνεις σε αυτή την περίπτωση? Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν θα αρχίσει από αριστερά προς τα δεξιά. Θα δει ότι τα δύο πρώτα είναι νούμερα. Άρα θα κάνει την πράξη κανονικά. 7. Θα πάει στο τρίτο. Θα δει ότι είναι string. Και θα κάνει concatenation. Άρα θα το κάνει 75. Operator associativity is the order in which the compiler evaluates the expression either left to right or right to left. This only happens if all operators have the same precedence. We only have one type of operator εδώ πέρα εννοεί, sin. For addition, the associativity is left to right. Γίνεται με τη σειρά που έγινε, results 75, because of coercion που έχουμε ξαναναφέρει. Προσπάθεια δηλαδή της JavaScript να αλλάξει το ένα type στο άλλο ώστε να γίνει η πράξη. The number, στο προκειμένο παράδειγμα, converts the number into a string. We can concatenate to string using the plus operator. Άμα βάζαμε console log 3-4 επί 5, έκανε τώρα, γιατί προηγείται ο πολλαπλασιασμός. Είδε, τώρα όμως έκανε το string number. Επόμενη. What's the value of num? Const parsed int 7 επί 6 σε string και εδώ είναι το δεκαδικό σύστημα εννοεί, που είναι και το default. Άμα δεν είχε δηλαδή το 10 θα ήταν το ίδιο πράγμα. Μπορείς να βάλεις 16δικό σύστημα κτλ. Εδώ στα ελληνικά λέγεται Radix, στα ελληνικά λέγεται ριζάριθμος, ξέρω κάπως έτσι. Αυτό. Άρα τι θα κάνει αυτό? Θα κάνει την πράξη 42 σαν νούμερο, 42 σαν string, 7 is not a number. Για πάμε να το δούμε στην κονσόλα λοιπόν. Num είναι 7, άρα
Σταμάτησε εδώ και το απέρριψε το υπόλοιπο μετά το αστεράκι του επί. 7. Και λέει εδώ, only the first numbers in the strings only the first number in the string is returned. Based on the radix, the second argument in order to specify what type of number, the parsing checks whether the characters in the string are valid. Once it encounters a character that isn't a valid number in the radix, it stops parsing and ignores the following characters. Αυτό που κάνει και εδώ. Άρα το αστεράκι, επειδή δεν είναι valid number character, σταματάει εδώ και γυρνάει το 7. Το parse integer. Λοιπόν, και επόμενη και τελευταία για το επεισόδιο. Λοιπόν, array 1, 2, 3, map για κάθε element. Άμα το type του element είναι number, επέστρεψε. Αλλιώς επέστρεψε number επί 2. Και no array, null, undefined, 3 το πάλισα κατά λάθος πάλι. Ωραία, άρα όπως είδαμε γυρνάει 3 undefined. Γιατί δεν πηγαίνει ποτέ εδώ. Είναι και τα 3 type of number. Και άμα μια function έχουμε πει δεν γυρνάει κάτι, γυρνάει undefined. Επομένως, αφού δεν γυρνάει κάτι, το map θα μαπάρει την array σε 3 undefined. Αυτά.